Λοιπόν, ωραία. Ήρθα εδώ στα Μελίσια. Δεν θα κάνουμε δουλειά εδώ σε αυτά τα Μελίσια. Αυτά τα φέραμε εδώ για μια εβδομάδα. Τα Μελίσια φαίνεται ότι δουλεύουν, πετάνε. Και φαίνεται ότι φέρνουν και γύρες. Θα ανοίξουμε λίγο αυτό εδώ το 21. Μόνο αυτό θα ανοίξω. Που είναι το πιο μικρό εδώ της περιοχής. Αυτό το είχα βάλει και ένα μπουκάλι να το ταΐσω. Ναι. Την τροφή εδώ την πήρανε. Και το μπουκάλι το πήρανε. Ωραία. Και εδώ που έχει τρύπες είναι γεννημένο μέσα. Ωραίος ο γόνος και εδώ. Ωραία. Το πρόβλημα αυτού του μελισσιού είναι ο πληθυσμός. Δεν έχει πληθυσμό. Ωραίος γόνος και εδώ. Και εδώ το ίδιο. Πολύ ωραίος γόνος. Συμπαγής χωρίς θαμάτα. Ωραία. Και έχει και γύρες. Μια χαρά. Πληθυσμό δεν έχει το κακόμοιρο. Αυτό θα πρέπει να αλλάξουμε. Εδώ έχει μέλια που δεν τα έχουν πάρει. Αφήνω μέσα. Και το μπουκάλι θα αφήσω μέσα, να το ανοίξω για να το καθαρίσουνε. Και το κλείνουμε. Μια χαρούλα και αυτό το μελισσάκι. Καλύτερα από ό,τι περίμενα. Και γενικώς δεν είναι και επιθετικά τα μελίσια καθόλου. Ασχολούνται έξω και δεν ασχολούνται με εμένα εδώ. Ωραία. Πάμε να κάνουμε μια βόλτα να δούμε. Λοιπόν, έκανα μια βόλτα να δω λίγο σε τι κατάσταση βρίσκεται η αγροεκκρεμίδα. Είχα ρουπιές, τα ρίκια κτλ. Και δυστυχώς, όπως πάντα, οι άνθρωποι καταφέρνουν και με εκπλήσουν αρνητικά. Έπεσα λοιπόν πάνω σε αυτό εδώ, πάνω σε πλαίσια, παρατημένα, πεταμένα, ποιος ξέρει τώρα. Και στην Πελοπόννησο δεν έχουμε αρκούδες για να το έχουν κάνει αρκούδες, έτσι, κάποιος άνθρωπος το έκανε, κάποιος συνάδελφος πήγε και τα πέταξε. Δεν ξέρω, όλα αυτά είναι πολύ στενάχωρα. Παιδιά, δεν χρειάζεται να τα πετάμε όλα αυτά κάτω. Καταρχήν δεν χρειάζεται να τα πετάξει. Έτσι. Δεν ξέρω και γιατί τα πέταξε. Ήταν άρρωστο το μελίσι. Αλλά όταν είναι άρρωστο το μελίσι υπάρχουν πρωτόκολλα το τι θα κάνουμε. Δεν πετάμε τα πλαίσια έτσι. Αυτό. Λίγο περισσότερη προσοχή να δείχναμε όλοι μαζί.